παιδιά, εδώ Monkey D Μιχάλης και σε αυτό το βίντεο θα δούμε αυτό το παιχνίδι μας με τα αυτοκίνητα. Καταλαβαίνετε, το car. Πώς πάμε, πώς παίζουμε, πώς είμαστε, ότι ανανεωθήκαμε, είμαστε πιο έτσι cool, τσίκι τσίκι winky, καταλαβαίνετε. Ας πούμε, δεν έχουμε κάτι, Ναι, είδατε αυτοκινητάρες. Έχουμε 9.098 R-Coin. Άρα, παιδιά, μόλις πάμε... και κορίτσια, ναι, όλοι είμαστε παιδιά, δεν πειράζει. Μόλις πάμε στα 120 R-Coins, θα καταφέρουμε να πάρουμε το τρίτο level. Και θα έχουμε πίστες, αυτό είναι άλλο θέμα. Θα μπούμε στην, πώς τη λέμε, στην Elon Musk πρόβολα. Και έτσι που φυλάμε τα λεφτά, σίγουρα ώσπου να πάρουμε τα 110, θα είμαστε, τα 120, θα είμαστε 10 εκατομμύρια, άρα θα μπορούμε να ξοδέψουμε καλά. Και ξεκινάμε. Ναι, να φορτώσει υπερμέντελη. Τόση ώρα! Μόλις το είπα, φορτώσαμε, μπαγκάρουμε λίγο, δεν πειράζει. Μπαγκάρουμε μετά. Εδώ είμαστε, έχουμε καφέ αυτοκίνητο. Βέβαια, εδώ η σιλιουγάρα μας. Εδώ το Porsche 911 μας. Κούκλικο. Εδώ το Porsche 930 μας και τα δύο με stickers, αλλά ποιο είναι πιο ωραίο, παιδιά, αυτό φυσικά. Πρέπει να το απλύνεις, Μπάμπη, ακούς. Εδώ το Rizan GR35 μας, το Lancer του Mustang, η χρυσή Lamborghini μας και το Aston Martin πίσω να πούμε. Η χρυσή Lamborghini πρέπει να γίνει λίγο πιο χρυσή. Δείτε πόσο το πάει. Έμαθα να οδηγώ. Από ό,τι βλέπετε. Ναι, δεν τα κάνω τόσο εύκολα. Εδώ. Τώρα, ολστενάκι, αυτοκινητάκι, τα πάει. Ό,τι αυτοκίνητο έχω έχει νόσο. Ξέρετε τι είναι το νόσο και το turbo, ξέρετε. Το νος είναι αυτό που έχει πίσω σαν τις ποτίγες. Όχι, το turbo είναι αυτό. Το turbo το έχει μέσα στη μηχανή και το νος είναι αυτό το πράγμα το μπλε που βλέπετε που πατάω συνέχεια και πηγαίνω γρήγορα. Αυτό είναι το νος το οποίο έχεις πίσω στη μηχανή κάτι σαν μπουκάλες που έχουμε σαν ένα ειδικό τόνος, το οποίο δεν τα πάει πολύ καλά. Είναι λίγο ακριβό, παράνομο, ξέρετε πώς πάνε αυτά. Του μασάκα μαγέτα βέβαια. Εδώ το βλέπουμε το αυτοκινητάκι. Λέω να πάρουμε το καινούριο, να το πάμε μια βόρτα πριν φύγει, ρε, καταλαβαίνετε. Γιατί μαντέψτε πόσα θα πάει. Πάει 50 χιλιάρικα, θα βγάλουμε εύκολο ευρώ, εύκολο ψωμί που λέμε. Πάμε να το οδηγήσουμε λίγο. Εγώ λίγα αυτοκίνητα θα έχω στη συλλογή μου και καλά. Εκτός αν γίνει αυτό που νομίζω. Τι εννοείται, να δικαιούμαι να βάλω όσα πράγματα δικαιούμαι, εννοώ. Είδατε που κάθε πράγμα που αγοράζω δικαιούμαι από ένα μέσα στο μάρκετ. Να δικαιούμαι να βάλω από αυτά που γυρίζουν αρκετά, θα το κάνω το μάρκετ τέλειο.
Ας το που... όχι, 200 πάει, Δεν μπορούμε, δεν πειράζει, Εντάξει, ακούστε τι γίνεται, εγώ τα κόβω ακουστικά, αλλά ακούστε για λίγο. Ναι. Εγώ τώρα πηγαίνουμε στο, πώς το λέμε, εδώ καταλαβαίνετε, στη γειτονιά, neighbor, τι έχει εδώ. Φαντάζομαι μόλις ξεκλειδώσω το άλλο να έχουμε σπίτι. Το θέλετε λεβαίνω. Πάμε και... πού? Τίποτα δεν έχει πρόμο. Δες. Είχε πολύ πραγμάκι. Άρα οι γείτονες πουλάτε κάτι. Και εσείς φτωχάτζες τι να πουλάτε. Εγώ έχω 9 εκατομμύρια, εσείς με το ζόρι βγάζετε το χιλιάρικο. Και πάμε εδώ. Ναι, μην ξεχάσετε, κάντε μια εγγραφή και ένα subscribe. Γιατί έτσι εύκολα λεφτά δεν τα βγάζεις. Μια φωτό εδώ. Ένα εδώ. Ένα εκεί. Ένα από αυτά. Και ένα 50.000, χαχά. Δεν το βάλα. Δεν το βάλαμε sell. Πάμε πίσω τότε. Να το βάλουμε sell. Και price να έχει πάλι ρε. Άτε και τώρα πουλιέται. Απλά σε χρώμα, τι το πιο φυσιολογικό. Okay. Είμαι στο κόκκο, κάνω teleport. Σας το είπα, κάνω teleport. Αλήθεια, πώς θα πάω εκεί πίσω. Και 1 και 2 και 3, πάμε. Δεν μπορώ, πήγα πολύ κοντά. Και πάμε. Όχι, δεν μπορώ. Και πάμε. Γεια σου ρε Μπάμπη, ήρθα στον Μπάμπη τουλάχιστον. Δεν είμαι και πολύ καλός. Γεια σου ναι. Κανένας πελάτης 50.000 το έβαλα. Πόσα, καθόλου ακριβό. Ναι, έτσι. Ένα λεπτό, Μπάμπη. Μπράβο ρε Μπάμπη που το ξεκλείδωσες. Θέλει 2,5 μου. Μου θες και 2. Οκ. Τώρα χαλάσαμε πάνω skill point. Είμαι πλούσιος σαν τον Νταμιάνο που παίζει κονκλάβιο, άνβιο, κονκλάβιο. Μπαμπαραμπαραμπαμ. Νύχτωσε, η νύχτα νύχτωσε. Μπουρουμπουρουμπουρουμπουρ. Θέλω πελάτη, άτι, Μαρίνας, άτι, πελάτη. Επειδή είναι νύχτα θα πιούμε τον καφέ μας. Κοιτάξτε, επειδή τη μέρα πίνουμε τον καφέ, εμείς θα το πιούμε τη νύχτα. Επειδή είμαι Μιχάλης. Το κάνουμε τελεία, Ναι. Καλημέρα κόσμε. Σήμερα τι μέρα είναι? Του Μπάμπη μέρα. Γιατί Μπάμπη θα φέρουμε καινούρια αυτοκινητάρα. Το ξέρω πως σου αρέσει. Πάμε. Του αρέσει του Μπάμπη. Το ξέρω πολύ. Τι θα του πάρω όμως δεν ξέρω. Αυτό το